έχουμε αναφερθεί λιγάκι σε ένα πρόσωπο πολύ σημαντικό. Το πρόσωπο αυτό ήταν ο Ιωάννης ο πρόδρομος και σας είπα ότι μου είχε κάνει εντύπωση η ζωή του Ιωάννη από δύο χαρακτηριστικά σημεία που είχαμε αναφέρει και θα τα μοιραστώ μαζί σας. Το πρώτο ήταν ότι ο Ιωάννης ήταν ένα χέρι που έδειχνε το Χριστό και έλεγε «Ιδού ο αμνός του Θεού, ο έρων την αμαρτία του κόσμου». Και το επόμενο ήταν ότι εγώ πρέπει να ελαττώνομαι και ο Χριστός να αυξάνεται. Αλλά καθώς πήρα ένα ταμείο της Καινής Διαθήκης και μελέτησα περισσότερο τη ζωή του, πραγματικά αξίζει τον κόπο να μάθουμε από τη ζωή του Ιωάννη. Και θα ήθελα να ξεκινήσουμε από τη γέννησή του. Ο Ιωάννης, όπως μας διαβεβαιώνει ο Λόγος του Θεού, γεννήθηκε λίγο πριν να έρθει στον κόσμο μας ο Κύριος Ιησούς Χριστός. Μάλιστα ήταν και συγγενής του Κυρίου, γιατί η μητέρα του η Ελισάβετ ήταν συγγενής της Μαριάμ, της μητέρας του Κυρίου μας. Και έτσι λοιπόν θα ήθελα να δούμε πρώτα απ' όλα μερικά πράγματα από τον ερχομό του Ιωάννη στον κόσμο μας, από τη γέννησή του, και θα σας διαβάσω μερικά εδάφια από το Ευαγγέλιο του Λουκά και βρίσκεται στη σελίδα 899 αν θέλετε να παρακολουθήσετε, και διαβάζουμε από το 5, πρώτο κεφάλαιο 5, το Ευαγγέλιο του Λουκά. Υπήρξε επί των ημερών Ηρώδου του βασιλέως της Ιουδαίας ιερεύς της, το όνομα Ζαχαρίας, εκ της εφημερίας Αβιά, και η γυνή αυτού ήτο εκ των θυγατέρων του Ααρών, και το όνομα αυτής Ελισάβετ. Ήσαν δε αμφότεροι δίκαιοι ενώπιον του Θεού, περιπατούντες εν πάσες τες εντολές και τη δικαιώμαση του Κυρίου άμεμπτη. Και δεν είχαν τέκνο, καθότι η Ελισάβετ ήτο στήρα, και αμφότεροι ήσαν προβεβικότες στην ηλικία αυτών. Ενώ δε ιεράτευε αυτός εν τη τάξη της εφημερίας αυτού ενώπιον του Θεού, κατά το έθνος της ιερατείας, έπεσε εις αυτόν ο κλήρος να θυμιάσει εις ερθόν εις τον ναόν του Κυρίου. Και πάντο πλήθος του λαού προσήφιε το έξω εν τη ώρα του θυμιάματος. Εφάνη δε εις αυτόν άγγελος Κυρίου ιστάμενος εκ δεξιών του θυσιαστηρίου του θυμιάματος. Και ο Ζαχαρίας ειδώνε ταράχθη και φόβος επέπεσε επ' αυτόν. Είπε δε προς αυτόν ο άγγελος, μη φοβού Ζαχαρία, διότι εισακούστη η δέησή σου, και η γυνή σου Ελισάβετ θέλει γεννήσει όνισέ, και θέλεις καλέσει το όνομα αυτού Ιωάννη, και θέλει είστε εισέ χαρά και αγαλίασης, και πολλοί θέλουν συγχαρεί δια τη γέννηση αυτού, διότι θέλει είστε μέγας ενώπιον του Κυρίου, και ίνον και σίκαιρα δεν θέλει πει, και θέλει πληρωθεί πνεύματος Αγίου, έτη εκκυλίας της μητρός αυτού. Και πολλούς των ιών Ισραήλ θέλει επιστρέψεις Κύριον των Θεών αυτών. Και αυτός θέλει ερθεί προπροσώπου αυτού εν πνεύματι και δυνάμει ηλιού, για να επιστρέψει τας καρδίας των πατέρων εις τα τέκνα, και τους απευθύσει στην φρόνηση των δικαίων, για να ετοιμάσει στον Κύριον λαών προδιατεθειμένων. Καθώς διαβάσαμε αυτά τα εδάφια, πρέπει να μας κάνει εντύπωση μία στήρα γυναίκα να γεννήσει και όταν ήταν περασμένη στην ηλικία. Αλλά βλέπουμε ο Θεός εδώ τιμάει όλους αυτούς οι οποίοι τον τιμούν και τον αγαπούν και τον υπηρετούν. Και μας λέει λοιπόν τώρα ο Ζαχαρίας μπήκε μέσα στο ναό για να θυμιατίσει όπως ήταν η συνήθεια. Και εκεί ένας άγγελος, όπως διαβάσαμε, του είπε, μη φοβού Ζαχαρία, διότι εισακούστη η δέησή σου. Προσευχόντουσαν και ο Ζαχαρίας και η Ελισάβετ, γιατί δεν είχαν παιδιά. Και εισακούστηκε η δέηση.
Και προσέξτε τώρα τη μαρτυρία που δίνει τώρα εδώ ο άγγελος του Κυρίου, ο Θεός βέβαια κατ' επέκταση, για το παιδί αυτό. Θα καλέσεις το όνομά του Ιωάννη και θα είναι εις εσένα χαρά και αγαλίαση. Πολύ θέλουσι χαρή για τη γέννησή του. Χαρά και αγαλίαση. Ένα παιδί που θα είναι χαρά και αγαλίαση. Όταν πραγματικά είναι κάτι δοσμένο από το Θεό, είναι χαρά και αγαλίαση. Και Ιωάννης, το όνομα αυτό σημαίνει δοσμένος από το Θεό. Και ό,τι πραγματικά είναι δοσμένο και είναι δώρο Θεού, είναι χαρά και αγαλίαση για τους γονείς, αλλά και χαρήκανε και όλος ο λαός. Και τι μας λέει ακόμα εδώ, σε αυτά τα λίγα εδάφια που διαβάσαμε, αυτός θα είναι μέγας ενώπιον του Κυρίου. Σήμερα οι άνθρωποι έχουν άλλα κριτήρια για να ονομάζουν τους ανθρώπους μεγάλους. Μάλιστα τους δυνάστες και αυτούς που κατακυριεύουν τον κόσμο τους ονομάζουν μεγάλους. Αλλά ο Θεός μεγάλους ονομάζει αυτούς οι οποίοι πραγματικά αγαπούν και υπηρετούν τον Θεό. Και για τον Ιωάννη, αν θα θέλαμε να βάλουμε τώρα έναν τίτλο στη ζωή του, τουλάχιστον εγώ θα ήθελα να τον ονομάσω Ιωάννης, ο άνθρωπος του Θεού. Κάποια φορά σε μια εκκλησία έτσι όπως είναι η δικιά μας, μικρή, μπήκε κάποιος μέσα και κοιτάζει λοιπόν, λέει τι είναι εδώ, κάποιος αδελφός του λέει είναι εκκλησία. Εκκλησία και πού είναι οι Άγιοι, λέει δεν έχετε Αγίους. Λέει σε λίγο θα έρθουνε λέει, δεν είναι ακόμα εδώ αλλά θα έρθουνε. Λοιπόν, εννοούσε τους ζωντανούς Άγιους που είναι όλοι όσοι πιστεύουν στον Ιησού Χριστό. Και έτσι λοιπόν και ο Ιωάννης ήταν ένας άνθρωπος Άγιος του Θεού. Και εμείς τιμούμε τους Αγίους, αν κάποιος μας ρωτήσει δεν έχετε Αγίους, βέβαια έχουμε. Και ζωντανούς αλλά και τους νεκρούς τους τιμούμε, όπως τιμούμε και τον Ιωάννη και όλους τους άλλους Άγιους, αλλά δεν είναι όμως ο Θεός οι Άγιοι. Είναι παράδειγμα για τη ζωή μας και αυτό το πρωί αυτό θα ήθελα με τη βοήθεια του Θεού, γιατί είναι τόσο φτωχά τα ανθρώπινα λόγια, ώστε να δούμε μέσα από το Λόγο του Θεού και να διδαχθούμε από τη ζωή του Ιωάννη. Με τη βοήθεια του Θεού θα δούμε πώς είναι οι Άγιοι του Θεού. Ήδη σας ανέφερα δύο χαρακτηριστικά στοιχεία του Ιωάννη. Θα τα συναντήσουμε και αργότερα. Αυτό σαν μια μικρή εισαγωγή. Τώρα θα ήθελα να πάμε στο ίδιο αυτό Ευαγγέλιο και στο ίδιο κεφάλαιο. Μας λέει στο 80 εδάφιο, αφού γεννήθηκε το παιδί αυτό και όπως έδωσε μαρτυρία ο Θεός ότι θα είναι μέγας ενώπιον του Κυρίου, ο Ιωάννης, μας λέει το παιδίον ύφξανε και δυναμούτο κατά το πνεύμα και ήτο εν τεσσερίμης έως της ημέρας καθήν έμελε να αναδειχθεί προς τον Ισραήλ. Η έρημος είναι μια μητέρα κι αυτή. Πολλοί έχουν περάσει από την έρημο, ο ίδιος ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός. Και τα παιδιά της ερήμου μας λέει κάπου αλλού, βέβαια δεν εννοεί αυτή την ερημιά, της μη εφούσης τον άντρα είναι περισσότερα από αυτήν που έχει τον άντρα. Τι εννοούσε εκεί πέρα, τα παιδιά της Εκκλησίας είναι περισσότερα από τα παιδιά του λαού Ισραήλ που είχε τον άντρα. Η Εκκλησία τώρα είναι ο καινούριος Ισραήλ του Θεού. Για να πάμε τώρα λιγάκι να δούμε τον Ιωάννη που τον εξέθρεψε και αυτόν η έρημος. Και τι σημαίνει έρημος? Η έρημος σημαίνει πιο κοντά στο Θεό. Και έτσι χρειάζεται όλοι οι άνθρωποι του Θεού να μείνουν πιο κοντά με το Θεό. Η έρημος δεν είναι αναγκαστικά κάποια έρημος. Μπορεί να είναι και κάτι άλλο. Πάμε λοιπόν τώρα λιγάκι να δούμε στο Ευαγγέλιο του Ιωάννη και θα δούμε κάποια χαρακτηριστικά στοιχεία τα οποία είναι
παραδείγματα για μίμηση του Ιωάννη, του ανθρώπου αυτού του Θεού. Λοιπόν, στο Ευαγγέλιο του Ιωάννη τώρα θα πάμε και στο πρώτο κεφάλαιο και θα διαβάσουμε λιγάκι για τον Ιωάννη, πώς θα περιγράφει ο άλλος Ιωάννης, ο μαθητής του Κυρίου, πώς περιγράφει τη ζωή του προδρόμου του Ιωάννη. Υπήρξε άνθρωπος απεσταλμένος παρά Θεού ονομαζόμενος Ιωάννης. Ούτως ήλθε εις μαρτυρίαν δια να μαρτυρήσει περί του φωτός, δια να πιστεύσωσι πάντες δι' αυτού. Δεν ήτο εκείνος το φως, αλλά δια να μαρτυρήσει περί του φωτός. Και θα ήθελα ένα-ένα τα εδάφια αυτά που διαβάζουμε να τα σχολιάζουμε. Τι μας λέει αυτό το εδάφιο? Πρώτα απ' όλα, απεσταλμένος από το Θεό ο Ιωάννης. Αφού έζησε στην έρημο, τώρα του είπε ο Κύριος, πήγαινε τώρα στο λαό Ισραήλ να κηρύξεις στο λαό αυτό μετάνοια και επιστροφή στο Θεό. Απεσταλμένος του Θεού. Προσέξτε τώρα τι άλλο, ένα χαρακτηριστικό γνώρισμα εδώ του Ιωάννη. Δεν ήτο εκείνος το φως, αλλά δια να μαρτυρήσει περί του φωτός. Τι μεγάλο παράδειγμα ζωής και αυτό. Μας το λέει λιγάκι παρακάτω και ίσως γι' αυτό και μπροστά στο φως αυτό το εκθαμβωτικό του Κυρίου μας Ιησού Χριστού σβήνει το φως του Ιωάννη. Αλλά γι' αυτό ήθελα να τον απομονώσουμε λίγο, γιατί πραγματικά η ζωή του, ενώ ήταν πριν από τον Χριστό, ήταν πραγματικά ένας Άγιος άνθρωπος του Θεού και μπορεί να αποτελέσει και για μας ένα παράδειγμα προς μίμηση. Δεν ήταν αυτός το φως, αλλά για να μαρτυρήσει περί του φωτός. Και μας λέει εδώ ο Ιωάννης, πάλι ο μαθητής του Κυρίου, «Ήτο το φως του αληθινών, το οποίο φωτίζει πάντα άνθρωπο ερχόμενο στον κόσμο. Ήτο εν το κόσμο και ο κόσμος έγινε δι' αυτού και ο κόσμος δεν εγνώρισε Αυτόν». Εδώ αναφέρεται στον Κύριό μας Ιησού Χριστό. «Εις τα ίδια ήλθε και ήδη δεν εδέχθησαν Αυτόν». Ήρθε στον κόσμο που ο ίδιος δημιούργησε και ήταν το φως του κόσμου. «Όσοι δεν δέχτησαν Αυτόν, εις αυτούς έδωσε εξουσία να γίνωσι τέκνα Θεού εις τους πιστεύοντας εις το όνομα Αυτού. Ήτινε σουχή εξαιμάτων ουδέ εκ θελήματος σαρκός, ουδέ εκ θελήματος ανδρός, αλλά εκ Θεού εγεννήθησαν». Αλλά πάμε λιγάκι τώρα, σας ανέφερα αυτό γιατί μπροστά στο εκτυφλωτικό αυτό του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, το φως αυτό, σβήνει λιγάκι το φως και η ζωή του Ιωάννη. Αλλά ο Ιωάννης δεν ήταν το φως, έπαιρνε φως από το Θεό. Και έτσι πρέπει να είναι και η ζωή του κάθε ενός από εμάς. Δεν είμαστε εμείς το φως, αλλά παίρνουμε φως από τον Ιησού Χριστό. Πάμε λιγάκι παρακάτω. «Ο Ιωάννης μαρτυρεί περί αυτού και φώναξε λέγον, ούτως ή το περιού είπων, ο πίσω μου ερχόμενος είναι ανώτερός μου, διότι ή το πρώτερός μου, και πάντες εμείς ελάβουμε εκ του πληρώματος αυτού και χάριν αντί χάριτος. Διότι και ο νόμος εδόθη δια του Μωυσέως, η δε χάρις και αλήθεια έγινε δια Ιησού Χριστού». Τι άλλο λοιπόν εδώ εμαρτύρησε ο Ιωάννης? «Ο πίσω μου ερχόμενος είναι ανώτερός μου, διότι είναι το πρώτερός μου». Εδώ βάζει τα πράγματα ο Ιωάννης στη σωστή θέση. Γιατί πολλοί νομίζανε ότι ο Ιωάννης μπορεί να είναι ο Μεσσίας αυτός, γιατί είχε εμφανιστεί πριν από τον Κύριο Ιωάννης. Και έτσι λοιπόν αυτός ξεκαθαρίζει τα πράγματα. Έτσι λοιπόν, παράδειγμα και αυτό, αυτός ο οποίος είναι ανώτερος μας,